Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Δόξαση ο Θεός, η επίσημον Κύριε δόξαση. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και εσκήνωσον ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Συνεχίζουμε. Έχουμε περάσει τα 2,5 χρόνια από μία Τετάρτη, αν θυμάμαι καλά, του Ιουλίου, ναι, το 2021. ναι. Οπότε πάμε για 3 χρόνια. Ναι. Και εκείνη την Τετάρτη λοιπόν που συγκεντρωθήκαμε εδώ ήταν εναντίον του εμβολιασμού Και τις μάσκες. και της μάσκας, εναντίον του εμβολιοδηλητηρίου, εναντίον του εμβολιοθανάτου, Της υποχρεωτικότητας. ναι, της υποχρεωτικότητας. Και είπαμε εμείς, όσο θέλει χάρις του Θεού, θα είμαστε κάθε Τετάρτη. Κοντεύουμε τα 3 χρόνια. Ιούλιος του 21, Ιούλιος του 22 ένας χρόνος, Ιούλιος του 23 2 χρόνια και έχουμε τώρα Γενάρη, 18 Γενάρη 2,5. του 24, 2,5 χρόνια πάμε για τα 3 και συνεχίζουμε, όσο θέλει ο Θεός να συνεχίσουμε. Λίγοι, όσο πάμε και λιγοστεύουμε, αυτό είναι ενθαρρυντικό σημείο. Κάποιοι θα πούνε ότι είναι αποθαρρυντικό σημείο. Είναι ενθαρρυντικό όμως, γιατί ο Κύριος είπε μη φοβού το μικρό πίμνιο. Και στο τέλος ο καθένας στο σταυρό του θα τον πάει μόνος του. Πόσοι ήτανε μαζί με τον Κύριο? Πόσους θεράπευσε ο Κύριος? Χιλιάδες. Πόσους κατήγησε ο Κύριος και Θεός μας? Πόσους τάισε και έθρεψε και πότισε Χιλιάδες. ο Κύριος και Θεός μας? Και στο σταυρό πώς ήταν από κάτω? Ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος, όλοι οι άλλοι μαθητές εξαφανισμένοι, κρυμμένοι, δια το φόβο των Ιουδαίων, η Παναγία μας και κάποιες μυροφόρες γυναίκες. Ναι. Τώρα πώς ήταν οι μυροφόρες γυναίκες? Η Μαρία Μαγδαληνή ήταν, πρέπει να ήταν και άλλες 2-3, η Ιωάννα του Κουζά, η Μαρία και Μάρθα, αδερφές του Λαζάρου, η Μαρία, η άλλη Μαρία του Κλεόπα νομίζω. Ναι. Εμβολιοθάνατοι, γιατί από αυτό ξεκινήσαμε και αυτό δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ. Πάμε. Γιαννόπουλος. Αυτούς που γνωρίζουμε αυτή τη βδομάδα που μάθαμε. Είναι και άλλοι που δεν γνωρίζουμε. Γιώργο Γιαννόπουλος ήταν 53, 55, 58, 58. Και ο Μαμαλέας ο φίλος 65. 65. Ο Βασίλης. Από τέτοιο πήγε, από... Αυτούς τους δύο γνωρίζουμε. Τους δύο αυτούς. Αυτή τον ήξερα. Ναι, όχι, στα κρατάω τα χαρτάκια αυτά. Μια μέρα θα κάτσω να αναφερθώ, γιατί σε κάποια ερώτηση με ρώτησε κάποιος, θα μου πεις κάνει να επαναλαμβάνουμε βρισιές, ανάλογα που απευθύνονται οι βρισιές. Γιατί και οι Άγιοι έβριζαν. Υπάρχουν πολλοί Άγιοι που έβριζαν, υπάρχουν πολλοί Άγιοι που γκρέμιζαν. Υπάρχουν Άγιοι που σκότωσαν. Παραδείγματι, υπάρχουν 9 μάρτυρες, οι οποίοι είχε ανέβει κάποιος σε μία σκαλωσιά και με σφυρί και με καλέμι γκρέμιζε, προσπαθούσε να φθείρει και να γκρεμίσει την εικόνα του Κυρίου και Θεού μας Ιησού Χριστού. Και από κάτω οι 9 μάρτυρες αυτοί, μετέπειτα μάρτυρες, του είπανε κατέβα, σταμάτα να χαλάς την εικόνα του Κυρίου μας και Θεού μας Ιησού Χριστού. Αυτός δεν κατέβηκε, του τραβήξαν τη σκαλωσιά και έπεσε και σκοτώθηκε. Μπορώ να σας αναφέρω και άλλα παραδείγματα τέτοια. Γιατί κάποιοι δεν γνωρίζουν και μπορεί να πούνε δεν είναι σωστά. Επανέρχομαι στο θέμα. Με ρωτήσανε πριν από κάποιες μέρες. Μα πόσο πουτάνα μπορεί να είναι η δικαστική εξουσία? Και τους απάντησα. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη πουτάνα. Γιατί έχει επιβληθεί ένα εμβολιοδηλητήριο από τις ευρωσιονιστικές εταιρείες, από τα λόμπι αυτά, τις φαρμακοβιομηχανίες του σατανά. Η μισή ανθρωπότητα έχει εμβολιοδηλητηριαστεί. Πάρα πολλοί χιλιάδες, εκατομμύρια άνθρωποι εδώ και 2,5 χρόνια, ίσως και παραπάνω, 3 χρόνια. Γιατί από το Ιανουάριο του 20. Το Γενάρη του, όχι του 20, του 21. Του 21. Δεκέμβρης του 20 το φέρανε με τυμπανοκρουσίες εκεί, με περιπολικά, συνοδεία, στρατός.
Στους μείον 70, μην ξεχνάτε, είναι σημαντικό. Μείον 70 ήταν. Ναι, φέρανε κάτι φορτηγάκια εκεί και τα δείχνανε, λέει, και προσεκτικά και τα λοιπά. Ναι, μην πάθει τίποτα το δηλητήριο, χαλάσει το δηλητήριο και δεν πεθάνει η ανθρωπότητα. Μην ξεχνάτε. Λοιπόν, και απαντάω στην ερώτηση αυτή και κανένας δεν έχει τιμωρηθεί και δεν έχει πάει φυλακή. Κανένας. Ούτε γιατρός, ούτε φαρμακοποιός, ούτε κανένας από αυτούς τα στελέχη των φαρμακοβιομηχανιών. Κανένας. Εδώ η θυσία στα Τέμπη με το τρένο πήγε κανένας. Εκεί είχαν εκρηκτικά. Ανθρωποδησίες είχαν. Εκεί είχαν παράνομα καύσιμα εκεί πέρα και έγινε σύγκρουση και έγινε η ανατείναξη που έγινε. Λοιπόν, κανένας. Άρα, εμένα με ρωτήσανε και απάντησα. Μπορεί, αν θέλουν και οι δικαστές ή εδώ της μας Μεσσηνίας, δεν ξέρω αν όλης της Ελλάδος ή όλου του κόσμου δικαστές, να με καλέσουν σε δικαστήριο και να με ρωτήσουν. Ή είναι το σύστημά μας πουτανικό, και να τους πω πολύ μεγάλο. Και εσείς είσαστε οι πόρνες της νέας τάξης πραγμάτων. Οι δικαστές είναι οι πόρνες και τα πουτανάκια της νέας τάξης πραγμάτων. Μπορείτε να με καλέσετε και εσείς να σας απαντήσω. Εδώ κλείνουμε, για μετά να απαντήσουμε σε άλλες ερωτήσεις.